Σε λίγο θα έχουμε τη δεύτερη φάση των αγώνων. Ο αγώνας δρόμου Φλόκα Άγιος Δημήτρης τελείωσε και οι συμμετέχοντες κατεβαίνουν στο γήπεδο του μπάσκετ, στο προαύλιο του σχολείου, όπου θα γίνουν τα υπόλοιπα αγωνίσματα. Στα θεωρία παίρνουν θέσεις η εξέδρα των επισήμων που θα παρακολουθήσει τους αγώνες. Ο πάγκος με τον απαραίτητο εξοπλισμό, η άφιξη της μικροφωνικής απαραίτητης για τους αγώνες,